Έχετε βαρεθεί να κοιμάστε αγκαλιά με σόμπες στην προσπάθειά σας να ζεστάνετε το κοκαλάκι σας? Είσαστε ξαπλωμένοι και τρέμετε από το κρύο? Τώρα εμείς σας έχουμε τη λύση. Σας παρουσιάζουμε τη θερμαινόμενη κουβέρτα. Χάρη στις έξυπνες αντιστάσεις που διαθέτει, σας παρέχει μια μοναδική ζεστασιά. Επίσης, ο υπερσύγχρονος διακόπτης της σας επιτρέπει να ρυθμίζετε την ιδανική θερμοκρασία που εσείς επιθυμείτε. Η θερμαινόμενη κουβέρτα είναι κινέζικης κατασκευής. Είναι φθηνή και προπάντων πολύ οικονομική. Δεν καίει απολύτως τίποτα. Πραγματικά θα σας λυτρώσει. Με τη μοναδική αυτή κουβέρτα θα απαλλαγείτε μια για πάντα από τσακωμούς και κρεβατομουρμούρες. Άντε το πλανήτα μου σε μένα, άντε, θα φύγω μωρί, θα φύγω, θα πάω στην κουβέρτα μου, θα φύγω, δεν σε ανάγκη. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να πάρετε την κουβέρτα, να πάτε στο επιθυμητό μέρος που εσείς θα επιλέξετε και να σκεπαστείτε με αυτήν. Τέρμα το κρύο, τέρμα και με γούρα. Ξυπνάτε από τον ύπνο σας πεινασμένοι και θέλετε να φάτε κάτι ζεστό? Η κουβέρτα σας έχει και πάλι τη λύση. Σας διατηρεί το φαγητό φρέσκο και ζεστό όπως όταν το βγάζετε από το φούρνο. Μία ακόμα από τις πολλές δυνατότητές της είναι ότι μπορείτε να την παραγγείλετε και με δύο ρυθμιστές, αριστερά και δεξιά, ώστε να μπορεί ο καθένας από την πλευρά του να ρυθμίζει ξεχωριστά την αντίστοιχη θερμοκρασία που τον ικανοποιεί. Παραγγείλετε κι εσείς αυτή την υπερσύγχρονη κουβέρτα τώρα και εμείς σας κάνουμε δώρο τα έξοδα αποστολής και την εγκατάσταση. Μαζί με την κουβέρτα θα παραλάβετε ακόμα ένα δώρο, τις θερμαινόμενες παντόφλες. Θα σας παρέχουν μια μοναδική ζεστασιά οποιαδήποτε στιγμή χρειαστείτε να τις φορέσετε. Επίσης, διαθέτουν καλώδιο 30 μέτρων για την εύκολη μετακίνησή σας σε όλους τους χώρους του σπιτιού. Τηλεφωνήστε και αγοράστε τώρα αυτή την απίστευτη κουβέρτα. Αλλιώς, καθίστε να ψοφήσετε. Ήταν μια προσφορά της Μούφα ΑΕ. Εμείς χτίζουμε γέφυρες με τους πελάτες μας, όχι τείχους.